Γεωργία Πάτσαλου Χατζηγεωργίου. Μάλιστα. Από πού κατάγεστε, κυρία Γεωργία μου? Από τη Σωτήρα Αμοχώστου. Και πόσο χρονών είσαστε? Μόνο 70. Να ζήσετε σαν τα ψηλά βουνά, κυρία Γεωργία μου. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Πάμε λίγο στην παιδική σας ηλικία, κυρία Γεωργία μου. Ναι. Εσείς από πότε θυμάστε τον εαυτό σας να ζυμώνει? Εντάξει, είμαστε δίπλα στη μάμα μου, που η μάμα μου εζύμωνε. Εμείς προσπαθούσαμε να βοηθούμε. Φτιάχναμε το προζύμι, άρεσκε μου πολλά. Να σούσω το αλεύρι μου. Σύζαμε το πρώτα, να ξεχωρίσουμε το πίτουρο που το αλεύρι και να φτιάξουμε το προζύμι. Πώς το φτιάχνετε το προζύμι σας? Εβάλαμε, είχε η μάμα προζύμι και μαζεύαμε, πιάναμε λίγο προζύμι και μεταφέραμε ένα αλεύρι και βάλαμε και ζυμώναμε το και φτιάχναμε το προζύμι. Το προζύμι φτιάχνετε το με τον αγιασμό? Ναι. Πρώτο. Το προζύμι, η αρχή ήταν να ξεκινήσει το προζύμι με αγιασμό. Συνήθως το ψωμί όχι τόσο όσο το πρόσφορο. Το πρόσφορο πάντοτε πρέπει να είναι καθαρό προζύμι με αγιασμό. Μάλιστα. Στο σπίτι σας κάθε πόσο ζυμώνετε, κυρία Γεωργία μου? Στη μάμα μου κάθε 6 μέρες έπρεπε να ζυμώνει για να αρκεί το ψωμί για όλη την εβδομάδα. Μας κάνει. Και τούτο που ζυμώνετε συνήθως ήταν μόνο ψωμιά ή έκανατε και άλλα ζυμώματα εβδομαδιαία? Εντάξει, εβδομαδιαία όχι, αλλά τα κουλούρκα της, τα λιοπίτες της, και παστές της δεν έσκαμε. Αλλά όχι πάντα συνεχόμενα, γιατί ήταν αγρότισσα η γιαγιά. Και ο παπάς μου είχε τον αλευρόμηλο, ήταν μόνη της η δουλειά που δούλευε αγροτική. Πώς θυμάστε την καθημερινότητα σας εσείς, με τους γονιούς σας να δουλεύουν τόσο σκληρά, τη μια στα χωράφια, τη μάμα στα χωράφια, τον παπάνι στο μήλο? Και προσπαθούσαμε να είμαστε δίπλα τους μετά από το σχολείο, ό,τι μπορούσαμε να βοηθήσουμε. Να πάμε να την έβρουμε ή να πάμε στη μάμα να τη βοηθήσουμε στην αγροτική ζωή ή στον παπά μας με τον αλευρόμηλο που χρειάζεται και ο πατέρας μας βοήθεια. Ήταν δύσκολη και δεν είχε αυτοματισμό. Γεμονάμε τις σύκλες, τα τσουβάλια, να τα διούμε πάνω για να τα αλέσει ο παππούς, να γεμίσει αβάτσι, όπως την ονομάζαμε, και να δουλέψει ο παππούς που δεν μπορούσε να μόνος του τέλεια. Ως συνήθως, εγώ με τον αδερφό μου. Με ποιον αδερφό σας? Πάντοτε με τον Πασχάλη. Είμαστε πιο κοντινή η ηλικία μας και ήταν ο διπλανός μου ο Πασχάλης. Εγώ να γεμίζω, ο Πασχάλης πάνω. Φέτος γιορτάζουμε τα 80 χρόνια της λειτουργίας στο Μήλο Χατζηγεωργίου. Εσείς είσαστε που την αρχή της λειτουργίας σχεδόν του Μήλου, γεννηθήκατε λίγο πιο μετά? Προσπαθούσαμε, γιατί ήταν εύκολη η ζωή πρώτα όσον τώρα. Βέβαια. Ήταν πιο δύσκολα. Η γιαγιά, η μάμα μου, όπως αγαπούσε την αγροτική ζωή, αλλά τα ζυμώματα της, έκαμε πάντα τις γιορτές της. Ήταν πολλά έντονη η γιορτή του Αποστόλου Βαρνάβα σε μένα, στην οικογένεια. Διότι είχε το άγχος για η μάμα μου να θερήσει. Μίλαμε με τον παπά μου. Πότε να θερήσουμε, να μαζέψουμε δεμάτια, δεν ήταν εύκολο. Τα δεμάτια να τα μαζέψουμε μεγάλη σωρό, να τα δώσουμε στην αβάτσι μετά. Η αβάτσι να έχει κάποιον πάνω που ήταν ιδιοκτήτης, εμείς κάτω να διούμε έναν τα δεμάτια, να τα βάζει μες στη μηχανή, να τα λέσει, να ξεχωρίσει το σιτάρι που το άχυρο. Το άχυρο για τα ζώα, το σιτάρι να το φέρουμε στο σπίτι, να γεμίσουμε τις ψαθαρκές μας. Μετά να μαζεύουμε, η γιαγιά έπρεπε να πλύνει το σιτάρι. Άκουσα αγωνία για την γιορτή της, να βάλει φρέσκο σιτάρι. Να το πλύνει, να το στεχνώσει, να το λέσει. Ήταν μεγάλη η αγωνία της για να το λέσει και να έρθει επιτυχία ο πεντάρτη που ήταν να κάνει, να το πάρει για τον Απόστολο Βαρνάβα.
Έκαμε τάμαν η γιαγιά στον Απόστολο Βαρνάβα. Ήταν οικογενειακή γιορτή. Ήταν του παππού μου του Κωσί, μετά από τον παππού έπιασε την ο παπάς μου, μετά από τον παπά μου εκκληρονόμησα την εγώ. Και μετά από εμένα, τα παιδιά μου ελπίζω να είμαστε καλά από το Θεό. Να αξιώνεστε. Επίσης, καλά να είσαστε. Ήταν γιορτή την οποία επέλεξα λόγω του ότι ήταν 11 του Ιούνιου, καλοκαίρι. Δεν το ξέρω γιατί την έπιασα ο παππούς ο Κωσίς. Μετά που την έπιασε ο παπάς, έκαμε και την εικόνα του. Το έφερε στην εκκλησία και συνεχίζω την εγώ και ο Πάτερ Γεώργιος ο παππούς. Θέλω όλη την οικογένεια, δηλαδή, γιατί ήταν η γιορτή της οικογένειας σας, του παππού σας. Και θέλω να έρχεστε όλοι στην εκκλησία, να εκκλησιάζεστε. Πολλά ωραία. Θεία μου, θέλω να θυμηθούμε λίγο πώς ήταν η καθημερινή ζωή μέσα στο μήλο του παππού και της γιαγιάς. Που ήταν μέσα στο σπίτι σας ο μήλος. Πώς ξεκίναν μια μέρα. Με πολύ αγάπη. Ο μήλος ήταν δίπλα στο σπίτι. Επειδή ο μήλος ήταν πέτρινος, ήταν ο παλιός μήλος, η μηχανή μας έφερνε μας έναν ήχο που μας ενανούριζε. Και δούλευκε ως αργά ο παππούς για να δουλέψει, ο πατέρας μου, για να βγάλει εκείνον το αποσώσει. Ήταν η κοινότητα όλη στον πατέρα μου να τα λέσει. Και δούλευκε ως αργά. Ο βουισμός της μηχανής πολλές φορές. Άμα τελειώναμε το διάβασμα και πιέναμε για ξεκούραση, για ύπνο, ενανούριζε μας. Ήταν μια αγάπη στο σπίτι, ήταν πολλά ωραία, ήταν πολλά, θυμόμαστε το έντονα. Όλη η οικογένεια, δεν το ξεχάνουμε, τον ήχο της μηχανής, να τρέξουμε, να βοηθήσουμε και τον παπά μου, να σκουπίσουμε το μήλο, ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε. Ό,τι μπορούμε ο κάθε ένας με τη σειρά του να προσφέρει τη βοήθειά του για την οικογένεια. Τον πατέρα μας και τη μάμα μας. Πολλά όμορφα. Ποια ήταν η διαδικασία για να φέρει κάποιος χορκανός το σιτάρι του να το αλέσει κοντά σας? Εντάξει. Έρχονταν με τα γαϊδουράκια. Με τα γαϊδουράκια έρχονταν, έφερναν οικογένειες, ως συνήθως ήταν μεγάλες οικογένειες, δεν ήταν έναν και δύο παιδιά, έκαναν μέχρι και 100 κιλά αλεύρι και παραπάνω, έφερναν σιτάρι να το λέσουν, να το φορτώσουν. Ο παππούς ήταν να μπει το γαϊδούρι μέσα, να το αποδογυρίσει να έρθει κάτω, ο παππούς να το τραβήσει, να το πάρει κοντά στο μήλο, να το αλέσει. Πολλά δύσκολο να το φορτώσει. Είμαστε και εμείς μαζί του, κάποιες φορές να το ζυγίσει. Δεν ήταν εύκολο να το ζυγίσει, έθελε βοήθεια. Ήταν καντάρι, να τραβήσει σχοινήν ο άλλο να ανέβει πάνω, να το ζυγίσει. Μετά στο γαϊδούρι να έστελνε μωρό μικρό. Μπορώ να σας το φορτώσω, δεν έχω κανένα στο σπίτι. Κάποιες φορές έβαζε τον να περιμένει μέχρι να έρθει κάποιος να μπορέσει να φορτώσει στο γαϊδούρι. Που ήταν και με τα μωρά τους, οι νοικοκυρές, άμα είχαν μωρά μικρά. Δεν ήταν εύκολο, ήταν ταλαιπωρία τα παλιά τα χρόνια. Δεν είχε αυτοματισμό. Κάθονταν στην αυλή σας και καρτερούσαν ώσπου να αλεστεί. Ναι, μες στο μήλο. Μες στο μήλο. Είχαν τους καρέκλες ο παππούς, περιμέναν τον να λέσει, να το πιάσουν και να πάνε στο καλό. Οι πλήστοι όμως αφήναν το και φεύγαν. Μόνον είχαμε που το φρέναρος πελάτες. Ο παππούς έρχονταν, φέρναν το και περιμέναν το, το φορτώσουν και να πάσει. Αλλά η κοινότητα η δική μας έφερνε το και φεύγε. Μάλιστα. Οπότε ο Μιλωνάς ήξερε ποιο σιτάρι του φέρνει ο καθένας. Είχε αρχικά πας στο τσουβάλι, πας στο σακούλα τους. Η σακούλα ήταν εμφανίσκαντη με τον αργαλιό, ετοιμάζαν τις νοικοκυρές και ήταν εύκολο, δεν ήταν νάιλον, πλαστική, ξέρω εγώ. Και έγραφαν τα αρχικά τους είτε με βελόνι, έραβαν το όνομα πάνω, είτε με το μαρκαδόρο κάποιος να ξέρει το δικό του. Δεν έγινε και την παρεξήγηση, ήταν πάντοτε τα δικά του. Ο παππούς ο Σάββας
έπρεπε να πλύνει τσίνο στο σιτάρι ή έφερνε του το κάθε νοικοκύρης πλυμμένο, η κάθε νοικοκυρά. ενυδατωμένο? Η κάθε νοικοκυρά. Κάθε νοικοκυρά ήταν να το πλύνει στο σπίτι της, να το στεγνώσει. Ο παππούς όμως κάποιες φορές ήταν να κάνει την παρατήρηση του, άμα το έφυγε και στέχνωνε πολλά, έβραζε το πολλά ο ήλιος, ήταν να της πει ότι ήταν στεχνό πολλά και να σε δυσκολέψει λίγο στη ζωή. Δεν ήθελε να είναι το μαλακό το αλεύρι που πρέπει να ήταν ή να το αφήκει η υγρασία πολύ μέσα και να έχει πρόβλημα πάλι το αλεύρι που ήταν να το αλέσει. Τούτη ήταν η παρατήρηση του. Αλλά για να κάνει, να την προετοιμάσει ο παππούς, όχι. Φέρναν τα έτοιμα όλα. Και θέλουν το να ήταν και καθαρό. Να μην έχει μέσα κάτι, να μην έχει κάποιες φορές κανένα πετράκι μέσα μικρό, θα δημιούργησε πρόβλημα στα μηχανήματα του. Ή τα μωρά που επέζαν να φυτούσουν κάτι παιχνίδι για να το επηρεάσει κάπως. Παρατηρήσεις του παππού τούτες ήταν. Πολλά ωραία, πολλά σωστά. Εκτός που τους μίλησε ο παππούς, τι άλλον είχε στην φάπρικα του? Εντάξει, προσπαθούσε να βοηθήσει τη μάμα μου, που η μάμα μου ήταν άρκε να έρθει κάποιες φορές που το Περβόλι, διότι για να πάμε στο Περβόλι που είμαστε μικροί πριν το σχολείο, να μας μαζέψει. Ως συνήθως εγώ θυμούμαι είμαστε τρεις, οι μικροί. Ήμουν εγώ ο Πασχάλης, η μάμα μου με το μικρό. Με το έβαζε του? Με το Γαβρίλη. Και έβαζε μας μέσα στο... Έβαχε η γαϊδούρα μας, οι γαϊδούρες όλες, είχαν και η Σάτσι. Το Ισάτσι έπαιρνα πάντα εγώ μαζί με τον Πασχάλη. Είμαστε οι σοβαροί. Και πήγαιναμε στην Περβόλη ώστε να μας βγάλει, να μας ετοιμάσει και να πάει να πάρει τη γαϊδούρη στο χωράφι και να στραφεί να πιάσει δουλειά, παίρνει της χρόνο. Τι ώρα θα έφευγε από το χωράφι. Έτσι ο παπάς μου για να προσφέρει ό,τι μπορούσε και μέχρι και την κουζίνα, την μαϊκά μας έκαμε μας στο σπίτι. Πολλά καλά. Βοήθαν πάρα πολλά τη μάμα, όσον μπορούσαν, ήταν μαζί της, δίπλα της. Πολλά όμορφα. Τα μεγάλα αδέλφια βοηθούσαν παραπάνω τον παπά? Τα μεγάλα αδέλφια, ο Κωστής τον πατέρα, η Άννα τη μάμα μου. Και η Φλόρα? Να σταθεί δίπλα της, να μας κάνει μπάνιο, να μας βοηθήσει, μαζί με τη Φλόρα. Μαζί να βοηθήσουν να μας κάνουν τον μπάνιο μας, να ετοιμάσουν οι σκάφη να πλύνουν πολλές φορές που η μάμα είναι προλαβαίνε. Ήταν διαδικασία. Δεν είχε αυτοματισμού στα δύσκολα τα παλιά χρόνια. Μες στο μήλο, θεία μου, ο παππούς, εκτός που τους μήλους για το σιτάρεντζο, για το κρυθάρι, τι άλλες μηχανές είχε? Εντάξει, ήταν ο πουρκουρόμηλος. Έλεθεν το πουρκούρι και τον τραχανά. Ήταν ο παμπακόμηλος. Ο παμπακόμηλος έφερναν του το βαμβάκι με το κουκούτσι και είχε μηχάνημα που έφκαλε το κουκούτσι και έμεινε και μόνο το βαμβάκι για να ετοιμάσουν τα παπλώματα τους. Πολλές φορές έκαναν και κρεβάτια. Είχαν τα μηχανήματα τούτα. Εντάξει, είχαν και κρυθαρόμηλο που έλεθεν τις ζωοτροφές για τα ζώα. Έλεθεν κρυθάρι, ό,τι του έφερνα ρόδι, σιταροπούλα και έλεθεν τα ετοίμαζε για τις ζωοτροφές τους. Πολλά ωραία. Πώς θα θυμάσαι να έρχεται κόσμος στους μήλους του Σάβα Χατζηγιόρκη? Ερχούνταν από τη Δερίνια, από το Φρέναρος συνήθως, τα κοντινά μας από την Αγία Νάπα. Ερχούνταν τα χωριά που ήταν κοντά μας, διότι οι αλευρόμηλους δεν είχε, το Φρέναρος δεν είχε αλευρόμηλον, η Αγία Νάπα. Μετά προς το τέλος έκαμε ακόμα ένα στη Σωτήρα, αλλά πιο πολλή δουλειά, πιο πολύ φορτίο είχε το παπάς μου. Μάλιστα. Πάμε λίγο, θεία μου, στα του νοικοκυρκού. Πάμε στις γιορτές τώρα. Τι εζυμώνετε στο σπίτι σας για τις γιορτές, για τα Χριστούγεννα, ας πούμε? Έκαναμε τα κουλούρκα μας, ετοιμάζαμε να κάνουμε τα κουλούρκα μας τα Χριστούγεννα, να κάνουμε τη λαμπρά μας, τις φλαούνες μας, τα ετοιμασίες τούτες.
Δεν ασχολείται και πάρα πολλά η μάμα μου με το ζύμωμα. Τις γιορτές της να κάνει το πεντάρτιν της, με όλη της την αγάπη. Ο παππούς με το καμάρι του να τα πάρει στην εκκλησία, γιατί ήταν και ψάλτης ο παππούς στην εκκλησία. Να τα πάρει στην εκκλησία. Αλλά έκανατε και πολλά ωραία πουρέκια, γιατί κοντά στις σήκωσες. Έκαναμε τα πουρέκια μας, έκαναμε τα χαλούμια της η γιαγιά. Των οικοκυριών της ούλων φτιάχνε το σπίτι η γιαγιά. Και ο πουρκούριν έκαναμε το, θυμούμε που το έκαναμε, πρέπει να ψήσουμε το σιτάρι. Να το χογλάσουμε, να ψηθεί και μετά να το στεκνώσουμε και να το πάρουμε στο μήλο να το αλέσουμε. Για το πουρκούρι. Για το πουρκούρι. Είχε διαδικασία να γίνει το πουρκούρι, δεν ήταν όπως το αλεύρι που το έβαλε κατευθείαν. Έκανατε και τραχανάθια. Και τραχανά. Η διαδικασία για να γίνει ο τραχανάς, να γίνει το κονάρι του τραχανά, ποια έμπαινε? Δεν το ψήναμε τον τραχανά. Ο τραχανάς ήταν κατευθείαν όπως, εντάξει, ήταν στον πετρόμηλο όμως, στο μπουρκουρόμηλο. Για να το αλέσει χοντρό και να το καθαρίσουμε, να σταθεί η γιαγιά να το σούσει, η μάμα μου. Και μετά που το καθαρίσει, να το ετοιμάσει, να ψήσουμε το, αχογλάσουμε το γάλα, να βάλουμε τον τραχανά μας. Το πουρκούρι, το μπολτόν τον εγκαλούσαμε. Και τα ψήσει. Μάλιστα. Και μετά κουλουρώνετε και μετά εμαζευκούμαστε με όλη μας τη χαρά, και γιατί εμαζευκούμαστε πολύ, τα μωρά, και μικρά παιδιά που είμαστε, λένε, ήταν και γειτόνισσες, οι γιαγιάδες μου, να έρθουν να το κάνουμε κουλούρια, να το βάλουμε να στεκνώσει στον ήλιο για 2-3 μέρες και παραπάνω. Εξαρτάται κατά τον ήλιο και τον καιρό που είχαμε. Τα ετοιμάσουμε. Θυμάσαι να μας πεις κάποιον ιδιαίτερο σχήμα που εδιούσατε στα κουλούρκα σας στη Σωτήρα? Εντάξει, έκαναμε τα στρογγυλά μας, έκαναμε τις κουλούρες, αλλά έκαναμε πιο πολλές, άρεσκε της μάμα μου να κάνουν γλισταρκές. Τις γλισταρκές τις βάλαμε ζύμες με έναν κύκλο μεγάλο και φτιάχναν τις γλισταρκές. Και παίρναν την κλωστή και κρέμαζαν τις και βάλουν και στο σπίτι από εκεί που ήταν κοντά στα Χριστούγεννα να ετοιμάσει να πάρει το της γιορτής στο σπίτι, να μυρίσει ότι έρχονται οι γιορτές. Πώς αρωμάτιζαν τα κουλούρκα σας, η γιαγιά? Τα μυρωθικές έβαλε μέσα. Ως συνήθως έβαλε κανέλα, έβαλε το μαστίσιν της, τον baking powder, βανίλιες, που τα θυμούμε. Γλυκάνισσον έβαλετε εσείς? Έβαλαμε γλυκάνισσον, έβαλαν τον στη ζύμη μέσα στο αλεύρι. Τώρα ετοιμάζουμε το βράζουμε και γλυκάνισσο και πιάνουμε το νερό και ζυμώνουμε το για να έρθει πιο μυρωδάτο. Μάλιστα. Σήμερα, θεία μου, έφερες μας πρόσφορα, έτσι? Φτιάχνεις πρόσφορα στο σπίτι? Με όλη μου την αγάπη. Αγαπώ τα. Ποια είναι η διαδικασία για να κάνεις το πρόσφορο, θεία μου? Εντάξει, θέλει καθαριότητα, θέλει ετοιμασία, προζύμιν καθαρό, όχι με μαλλιά. Τι αλεύρι βάζεις μέσα, θεία μου? Το αλεύρι πρέπει να είναι το χωριάτικο, μόνο το χωριάτικο που ονομασία του είναι η εντόπια. Καθαρή εντόπια και νερό μόνο, με ελάχιστον αλάτι στη ζύμη. Και το προζύμι σου πάντα, ως συνήθως, κάναμε το του σταυρού, ανακαινίζαμε το και κάναμε το νέο. Βάζαμε το αλεύρι μας, βάζαμε τον αγιασμό του σταυρού, το αλεύρι πιάναμε το διάμασο πάτερ, ως συνήθως διάμασο πάτερ. Όταν θα διαβάσει τα 7 Ευαγγέλια της μεγάλης γιορτής του Πάσχα, διάμαστε αλεύρι του καθενός το ελάχιστο, δεν είναι εκεί τόσο πολύ να μας δώσει όλους. Και ξεκινούμε το που ένα βόλο μικρό, ένα μικρό προζύμι, το κάνουμε 3 μέρες συνεχόμενες, 3 μέρες, μέρα παραμέρα. Τη μια μέρα θα το ζυμώσουμε μόνο αγιασμό και αλεύρι. Μετά το αφήσουμε σκεπασμένο για 1 μέρα να μην το πειράξουμε
να το ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία τη δεύτερη, 3 φορές. Αγία Τριάς, Αγία Τριάδα. Και φυλάμε το, μετά πιέναμε την τρίτη ημέρα και βλέπαμε το που τόσο που ήταν να είναι το μεγάλο έτοιμο για να ζυμώσεις. Και ζυμώνουμε που αμέ. Και πάντα του σταυρού κάνω το νέο μου. Πάντα του σταυρού. Έχω το αλεύρι μου έτοιμο, τώρα περιμένει με του σταυρού να πιάσω τον αγιασμό να το κάνω. Το νέο μου. Μάλιστα. Και να συνεχίσω με όλη μου την αγάπη. Και τώρα κάνω, αύριο θα ετοιμάσω το πεντάρτη μου, ονομάσουμε το πεντάρτη. Για ποια γιορτή? Για την Αγία Μαρίνα μας, δοξάζω το όνομα του και τη χάρη της. Να κάνω τα 4 μου πρόσφορα και να κάνω και τον άρτο. Να γιορτάσω την Αγία Μαρίνα που έχω εγγονή Μαρίνα. Να σου ζήσει, Θεία μου. Δόξα τω Θεώ, ευχαριστώ επίσης. Που να ξημερώσει η μέρα αύριο και να ζυμώσεις. Τα πρόσφορα και τον άρτο. Ποια είναι η διαδικασία που θα κάνεις? Δεν μας τα σταδιακά, Θεία μου. Για να ξεκινήσω αύριο τα πρόσφορα μου, πρέπει να φτιάξω σήμερα το προζύμι μου. Μάλιστα. Αλλά όσο μπορώ πιο αργά, γιατί είναι ζέστη τώρα, πολλές ώρες είναι ωραίο το προζύμι να είναι καμωμένο. Ξυνίζει πολλά. Βάλω το πιο αργό μου. Μπορεί να είναι και 11 η ώρα να μάχουμε δουλειές μέχρι τις ώρες. Τελευταίες μου ώρες που μπορώ να το κάνω. Να το σκεπάσω, να σηκωθώ αύριο να ετοιμάσω το αλεύρι μου και να φτιάξω, ως συνήθως δεν το κάνω ένα ζυμωτό το πεντάρτη μου. Να κάνω τα πρόσφορα μου τα 4 και να κάνω έναν πρόσφορο μαζί με τον άρτο τα δεύτερα μου. Κάνω 2 ζυμωτούς να τα φτιάξω το πεντάρτη μου. Μάλιστα. Με του Θεού τη δύναμη να τα πάρουμε στο Σπερινό την Τρίτη το απόγευμα που να γιορτάσουμε την Αγία Μαρίνα Τετάρτη. Πολλά ωραία. Δοξάζω το όνομα. Για την εορταστική πίτσα, Θεία μου, εσείς τα μέσα στη σωτήρα πώς την αρωματίζετε, τι βάλετε μέσα? Το ίδιο με τις κουλούρες. Να βάλουμε η μαστίχα μας, να βάλουμε την κανέλα μας, να βάλουμε τη βανίλια, βάζω μπέκε πάουτερ, βράζω γλυκάνισο, πιάνω το νερό του γλυκάνισου που έβρασα, όταν κρυάνει, να ζυμώσω την πίτσα μου μαζί με 2-3 κουλούρες που να πιούμε τον καφέ μας. Πολλά όμορφα. Στις μέρες μας, Θεία μου, εκτός που τα πρόσφορα, ζυμώνεις κάτι άλλο για δική σου ευχαρίστηση στο σπίτι? Τι ζυμώνεις? Πολλά πράγματα. Ό,τι αρέσει και του καθενός. Να κάνω τα πουρέκια μου, να κάνω τις σεπαστές μου, ελιόπιτες μου, ραβιόλες μου, ό,τι ζύμη, ό,τι μου αρέσει και να την φτιάξω στο σπίτι. Δεν θα τα αγοράσω τούτα. Να τα φτιάξω. Πολύ ωραία. Θεωρείς ότι ενδιαφέρονται τα παιδιά ή τα εγγόνια να μάθουν τις τεχνικές? Εντάξει, όχι τόσο πολλά, που εγώ προσπαθώ να τους πείσω να έρθουν κοντά μου για να τα μάθουν. Η Μαρίνα μου συνήθως αρέσκει της να είναι κάποιες φορές μαζί μου και η κόρη μου η μεγάλη, η Άννα. Η Κατερίνα, επειδή η δουλειά της την ευκολύνει, είναι ώρες κανονικές, δεν μπορεί τόσο πολλά. Άμα θέλει όμως, φτιάχνει πολλά ωραία πράγματα. Θεία μου, θεωρείς ότι έχουμε δαμέ στα κοτσινοχώρκα κάποια ζυμώματα που είναι διαφορετικά από άλλες περιοχές της Κύπρου? Κάτι που να μας ξεχωρίζει από τα άλλα χωρκά? Νομίζω όχι. Το μόνο που ξεχωρίζει, ως συνήθως λέει την Αθιένου. Το ψωμί είναι αθιενίτικο. Ναι. Αλλά στην κοινότητα τη δική μας, γύρω στα χωριά τούτα που είμαστε κοντινοί, νομίζω είναι οι ίδιες οι ζύμες μας, ενόμοιες μιας κοινότητας που την άλλη. Αν είναι να κάτσεις τώρα, Θεία μου, να κάνεις έναν καφέ, να χαλαρώσεις λίγο, να ξεκουραστείς, που πάει ο νους σου στα παλιά, τι θυμάσαι παραπάνω? Πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα. Και ότι ήταν άλλη ζωή μας εμάς. Τα παλιά τα χρόνια ήταν άλλη ζωή. Μεγαλώναν και τους χείρους τους να τους φτιάξουν για το σπίτι τους,
να κάνουν τα χαλούμια τους, να κάνουν τούτα ούλα έρχονται στο μυαλό σου και λέει πήγαν τα χρόνια που έκαναν τις δουλειές, τώρα δεν τα κάνουν, να κάνουν τα λουκάνικα τους, να κάνουν όλες τα πράγματα ήταν περασμένα. Τώρα δεν κάνουμε ζαλατίνες, δεν κάνουμε τώρα τα πράγματα. Πιάνουμε τα έτοιμα, βάζουμε τα ούλα έτοιμα. Μείναμε μόνο με τα ζυμώματα που πιάσαμε από τις μανάδες μας, που μας αρέσει και αγαπώ το πάρα πολύ. Προσπαθώ να το μεταφέρω κι εγώ στα παιδιά, με τη σειρά μου. Να είσαι καλά, θεία μου. Μια τελευταία ερώτηση. Παστόπιτες έκανετε στο σπίτι σας με τα άλλα? Ναι, άμα εσφάζαμε τους χείρους μας, να κάνουμε τις παστόπιτες μας, λέγαμε τις τσιριόπιτες. Βάζαμε τις τσιρίες μας στη μήλα μέσα και φτιάχναμε τις. Δόξα τω Θεώ. Εφυλάετε και παστά, να χάσετε ναυτάρχη σου τον χειμώνα? Αφού παλιά δεν είχαμε ψυγείο, θυμούμε που δεν είχαμε ψυγείο. Αν φτιάχναμε αν έσφαζε χείρον ο παπάς μου, ήταν να ετοιμάσουμε κρέας για να το φυλάξουμε, ήταν να τηγανίσουμε το κρέας. Το φυλάξουμε τηγανισμένο. Έπρεπε να ήταν πάντα, απιένεις πάντα στον κασάπι για να πιάσεις κρέας. Δεν είχαμε ψυγεία. Από ό,τι θυμούμαι εγώ, μετά ήρθε το ρεύμα και βάλαμε ψυγεία στα σπίτια μας και ετοιμάζαμε τα ούλα που ήταν να τα έχεις και αύριο. Έκαναμε τζέλιν, που θυμούμε τον τζέλιν τόσο πολλά έντονα. Το τζέλιν ήταν να το φτιάξουμε και το βάλουμε τη νύχτα έξω. Ναι. Να ήταν και λίγο υγρός ο καιρός, να ήταν η υγρασία ή να έχει κρύο για να πήξει. Δεν είχαμε να τα κάνουμε. Και λέμε τους το κάποιες φορές των παιδιών μας και λέμε «Τα έπισε το τζέλιν έξω». Έπισε, διότι βάλαμε πιο λίγο νερό. Βάλαμε πιο λίγο νερό να το κάνουμε για τον λόγο ότι δυσκολεύκεται να πήξει. Ό,τι έκαναμε ήταν, είτε να κάναμε, ό,τι έκαναμε ήταν τα αυγά μας, δεν μπορούσαμε πόσα αυγά, έκαναμε σκήνα που είχες για το σπίτι. Δεν είχαμε ψυγεία. Τώρα όμως έχουμε πολλές ευκολίες. Πάρα πολλές. Θεία μου, μια τελευταία ερώτηση. Σήμερα που κάνουμε τα γυρίσματα είναι 15 του Ιούλη. Θέλω να μου πεις, εσύ πώς θυμάσαι τις μέρες του πραξικοπήματος και της εισβολής? Έντονες. Και να μου πεις λίγο πώς θυμάσαι τη ροή των προσφύγων και πώς άλλαξε η δουλειά του Μήλου που ήρθαν οι πρόσφυγες κάτω στα Κοτσινοχωρκά. Δύσκολη εποχή, δύσκολα η εισβολή ήταν το πιο. Δεν μπορούμε ούτε να το σκεφτούμαστε. Να έρχεται ξανά στις μνήμες μας, που ήταν τόσο δύσκολα. Ήταν να πιάνεις την οικογένεια σου, να φεύγεις από το σπίτι σου. Το σπίτι μας είχαμε το ανοιχτό, να φιλοξενήσουμε τους. Είχαμε έναν κόσμο πολύ μακριά που ήταν ο πόλεμος, που είχαν μέσα στα σπίτια του, μέσα στη κοινότητα του στον πόλεμο. Βομβαρδίζασαν, έφυγε ο κόσμος να έρθει να γλιτώσει την οικογένεια του. Που να πάει, ψαχνεί ένα σπίτι γνωστό του. Να είναι μέσα, εντάξει. Μετά που ήταν πολλά δύσκολα, πολλά μη κακό, να ακούεις, χάθηκε μια ψυχή, έχανες τον άνθρωπο που ήταν δίπλα σου και λες, μα αν είναι δυνατόν, τρέχαμε με τα μωρά οι γονείς μας, μέχρι και η Σωτήρα που ήταν μακριά, που δεν επηρεαζόμασταν εμείς τόσο. Και λέει, αν μας είναι στο Βαρός, είναι στην κάτω Δερίνια, τρέχαμε να φύγουμε, γιατί η κάτω Δερίνια είναι πολλά μια κοντινά με τη Σωτήρα. Και τρέχαμε και εμείς να φύγουμε, πώς ακόμα οι άλλοι τόποι που ήταν μέσα στον πόλεμο. Έντονος, πολλά. Ο παππούς τις ημέρες πώς δουλεύκε? Έπρεπε να έχει λεσμένα, να έχει αλεύρι πλούσιο μέσα για να βοηθούμε ο ένας τον άλλο. Να ζυμώνει η γιαγιά, θυμούμε, ζύμωνε, ας είχε και ψωμιά, να ζυμώσουμε γιατί μπορεί να χρειαστεί βοήθεια κάποιος, να δώσουμε στις σε πλάσματα που είχαν ανάγκη. Και γενικά όλα, πολλά πράγματα. Είχαμε στο χωράφι, θυμούμε το έντονα, είχαμε ανανάες. Και έστειλε μας ο παπάς μου, θα πάτε να τους κόψετε όσοι είναι όριμοι,
να τους φορτώσετε και να τους πάρετε στην πλατεία αν έχει άνθρωπο και περιμένει, να τους πιάσει, να τους πάρει στο στρατό. Να δώσει ποτσίποδά σε όλους όσοι μπορεί για το στρατό πρώτα. Και μετά τα μωρά τα σπίτι βρίσκαν και τρώνε, αλλά ο στρατός με τόσον αγώνα πρώτη γραμμή δεν είχε κάτι να φάει. Ό,τι μπορούσαμε να προσφέρουμε. Εμείς που είμαστε έξω από τον πόλεμο. Ευχαριστούμε πάρα πολλά, θεία μου. Να είστε καλά. Να χαίρεσαι την οικογένεια Το Θεό μαζί σας.